Σκορδάκη, η παρέα της βρίσκεται εδώ και 2 εβδομάδες στον τηλεοπτικό αέρα με το πρωινό Αντένα. Νέα πρόσωπα, νέες στήλες, αλλά και ανανεωμένη διάθεση από την ομάδα που υπόσχεται να κρατήσει στο κοινό της την πιο ζεστή πρωινή συντροφιά. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, η παρουσιάστρια του Αντένα παρέθεσε δείπνο για τους συνεργάτες της, αυτή τη φορά στο μαγαζί του μάγειρα της εκπομπής Βασίλη Καλίδη, και η δημοσιογράφος του Αποκαλυπτικά Τζοάννα Χριστοφόρου ήταν εκεί και μίλησαν μαζί για το δυναμικό τους ξεκίνημα. Πώς είναι αυτές οι 2 εβδομάδες που είστε στον αέρα, καινούρια παρέα, ωραία παρέα? Ξεκινήσαμε φέτος λίγο νωρίς, οπότε λίγο αυτό, ξέρεις, μου κακοφάνηκε, γιατί τελειώσαμε και αργά. Δουλεύαμε μαζί με όλα τα παιδιά, την Ελεάνα, την ομάδα, μιλούσαμε στα τηλέφωνα με όλους. Τον ανταγωνισμό τον φοβάστε? Δεν έχει νόημα να αναλώνεσαι στο τι κάνουν οι άλλοι. Ποτέ δεν υποτιμάς κανέναν, ποτέ, γιατί θεωρώ ότι αυτό είναι το σωστό. Αλλά και ποτέ δεν επαναπάβεσαι. Πώς είναι να είσαι στην κουζίνα με 3 άντρες, ωραίους άντρες? Τι εννοείς? Με τον Βασίλη, τον Ψηλό και τον Τζόρτζιο. Α, νόμιζα παράλληλα, και λέω ποιος είναι το Θέμη και τον Τζόρτζιο. Τον Βασίλη τον ήξερα, γιατί είχαμε ξανασυνεργαστεί στο Μέγκα, και με τον Τζόρτζιο έχουμε συνεργαστεί πέρσι αρκετές φορές. Τον Δημήτρη δεν τον ήξερα, τον γνώρισα πριν ξεκινήσουμε που κάναμε 2 ραντεβού. Μου αρέσει που είναι πολύ συνεπής, πολύ τυπικός. Θα δούμε νέα πρόσωπα, γιατί κυκλοφορούν οι φήμες ότι θα έρθει ο Δημήτρης Αλεξάνδρου, ότι έχεις μιλήσει με την Ράνια Θρασκιά. Μετά, αφού γυρίσει, με τη Ράνια Θρασκιά, ό,τι μιλάς. Με την Ράνια έχω μιλήσει, μιλάω από πέρσι για κάτι που σκέφτομαι. 2 χρόνια της κάνω μια συγκεκριμένη συζήτηση, ναι. Με τη Ράνια είμαστε φίλες από το Alter. Αυτή έκανε το Κοιτάω Μπροστά και εγώ έκανα τότε το Πλα Πλα. Η Γογούλα ξέρει. Και πάντα, αν ρωτήσεις και τη Γογό, τη Σαμπάνη που είναι δική σας αρχιστάκτρια και ήταν και η αρχιστάκτριά μου στο Alter, θα σου πει ότι είχαμε μια πολύ ωραία σχέση. Και αυτή συνεχίστηκε μέσα στα χρόνια. Τη θεωρώ φίλη μου τη Ράνια. Ο Βασίλης Καλίδης είναι η νέα προσθήκη στο πρωινό και ο ίδιος μιλά για τη συνεργασία του με την ομάδα της εκπομπής. Έγινε. Δεν υπάρχει πώς έγινε. Έγινε και είμαι χαρούμενος. Τώρα είναι το νέο μου τηλεοπτικό σπίτι, το σπίτι της Face και ο Αντένα και όλα καλά. Μ' αρέσει να μαγειρεύω απλά, να καταλαβαίνουν οι νοικοκυρές και οι νέοι που μαγειρεύουν τη συνταγή, και μέχρι εκεί με ενδιαφέρει. Δεν είμαι πολύ με τα νούμερα. Ευχαριστώ για την υπόλοιπη σεζόν, μιας και είμαστε τώρα στις αρχές. Πρώτα η Θεή. Να είμαστε γεροί, να είναι τα παιδάκια μας καλά και να δουλεύουμε και να περνάμε όμορφα.